Γεια σας, καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο. Λοιπόν, είμαι εδώ με τον Μιχάλη και τον Νικολάκη και θα δούμε σήμερα κρίση ASMR. Να κράξουμε όλοι μαζί. Να το ξέρετε, λοιπόν, κάτσε να... όχι, πρέπει να βλέπετε. Λοιπόν. Ξεκινάμε να δούμε το Tasty, Delicious, Amazing, Hot Chips Challenge Enjoy. Πώς και ξέρει αγγλικά ο Chris ASMR. AI φυσικά, αλλά οκ. Πάμε, ξεκινάμε. Λοιπόν, τώρα το ακούτε, για δείτε. Κάνουμε το Hot Chip Challenge, το πιο καυτερό πατατάκι στον κόσμο. Σας ευχαριστώ. Τώρα ακούτε, σας λέω. Ναι, λέμε. Γιατί πολλά αυτά για την κάψα από το πατατάκι έχω μαζί μου, πώς το λένε, παγωτό με φρούτα του δάσους και γάλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη που δείχνετε στο κανάλι μας. Σας αρέσει, βάλτε ένα like, ένα subscribe, ένα comment. Γράψτε ό,τι θέλετε, ποιες ιδέες, προτάσεις, ερωτήσεις, θέματα που θέλετε να συζητήσουμε. Η πρόταση μου είναι βάλε ένα μίλκο στον κόλλο σου και μια τυρόπιτα να τη φας και θα γίνεις μια χαρά special στην τουαλέτα να χέζεσαι κάθε χρήση και λίγο 24. Ο τρόπος που το λέει είναι λες και στο background έχει βάλει ένα χαρτί και τα διαβάζει. Ναι, μπρο, σίγουρα θα τα διαβάζει ρε μπρο, γιατί είναι expert σε αυτά ρε μάλλον, δεν ξέρει τίποτα, μόνο AI ξέρει και μαλαγίες και ξύλο και γκόμενες και OnlyFans και τέτοια. Έχεις κάτι να πεις γι' αυτό τώρα, Νικολάκη? Ή θα τα αφήσουμε πιο μετά να πεις? δεν έχω να πω κάτι. Ωραία, όταν θες να πεις κάτι πες μου. Λοιπόν, κράζουμε. Θα κράξετε. Γι' αυτό κάνω το βίντεο. Οτιδήποτε, αν θέλετε κοινοποιήστε το βίντεο μου και το κανάλι μου στους φίλους σας, στις φίλες για να γίνει παράδοση μεγαλύτερη. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε τέλεια, τα φιλιά μου και τα χαιρετίσματα μου σε όλους τους subscribers και σε όλους. Μπρο, ξέρεις ότι τα διαβάζει ρε μπρο, κοίτα λίγο τη φάτσα του, like. Ούτε το ποίημα μου δεν έλεγα στο δημοτικό ρε. Ναι. Μπρο. Μάλιστα. Όσους δουλεύουν και στηρίζουν το κανάλι. Σας απολαύσουμε. Hello my friends and welcome back to a new mukbang or challenge. Μπρο, το λέει και στα δικά ρε μπρο. Ας αφήσουμε αυτό, τελείωσε. Λοιπόν, πάμε στο Hot Chip Challenge. Πρωτού ξεκινήσουμε, να δούμε λίγο. Λοιπόν, αυτό το Hot Chip Challenge, το chip αυτό, τα συστατικά του είναι το corn flour 79%, ηλιέλαιο. Ξέρουμε ότι θα μας φάει χέσιμο, δεν χρειάζεται να πεις και τα υλικά παρακάτω. Καρολίνα Reaper πιπέρι. Το παγωτό, κρίμα στο παγωτό. Trinidad Scorpion πιπέρι. Μπρο, το παγωτό το βλέπεις ότι αρχίζει να λιώνει. Το βλέπεις εδώ πέρα, ότι ξεχωρίζει εδώ. Like, λίγο δεν το βλέπεις εδώ, δεν αρχίζει. Είναι τα Και εγώ κάτι βλέπω. καυτά πιπέρια στον πλανήτη. Μπρο, αρχίζει ήδη ρε μπρο, δεν είμαστε καλοκαίρι είναι ρε μπρο. Τα δύο πιο καυτερά πιπέρια. Δεν ξέρω πότε βγήκε αυτό. Ενεργός άνθρακας. Κατερίνα, πέρα από την πλάκα, αλλά πάντως φαίνεται ότι έχει μπέρις πάνω. Τι? Νομίζω, άμα δεν απατούμε, βλέπω μπέρις πάνω στο παγωτό. Δεν ξέρω. Και από όσο ξέρω όλα αυτά είναι πάνω σε ένα κομμάτι τορτίγιας, γι' αυτό έχει και αυτό το μαύρο χρώμα. Το παρατήρησα μόνο εγώ ότι κατέβηκε λίγο το παγωτό. Δεν ήταν εδώ. Όχι, έτσι ήταν. Βέβαια, από όσο πρέπει να αποφεύγεται, δεν πρέπει να το παίρνουν έγκυες γυναίκες, άτομα που... Το ξέρουμε, παρακάτω! Ό,τι βλέπεις. Όπα, μια χαρά, λοιπόν. Όπα, μια χαρά. Εδώ είναι, το ανοίξαμε, όπως βλέπετε. Όπως βλέπετε το κανακαμόνετε. Αυτό είναι το πατατάκι. Δες το ρε. Ξέρω ένα βιβλιαράκι, τι λέει εδώ. Μπρο, χαίρετε που θα πεθάνει και στη χέστρα, Και το ελπίζω όχι αυτό. Ο τρόπος που άνοιξε το κουτί. Ο Μπρο θέλει να φάει. Δεν τον νοιάζει ούτε... Πώς το εξηγήσω. Ναι, όντως, μαλακά. Δεν έβαλε ούτε το γάντι. Το ξέρεις. Μπρο, δεν εξηγήσεις καν πια το πατατάκι. Αυτό μόνο. Challenge, ορίστε. Όπως σας είπα, αυτό εδώ κρατάει... Πώς το λένε, παιδί μου...
Ακούστε λίγο, εγώ αυτή λίγο η ουσία που έχει είμαι, την έγινε πιπεριά, ξέχασα και πώς λέγεται. Όσο είναι και Τέλος κράξτε πάντων, το εσείς, κάψιμο οκ. κρατάει για 10 με 20 Μιλήστε στο λεπτά. βίντεο. Μην Και το είναι έτσι κάψιμο απλά. που λέει ότι αυτή η ουσία, πώς λέγεται, τέλος πάντων, ενώνεται με κάτι άλλα ένζημα, με κάτι άλλες ουσίες που έχουμε μέσα στο στόμα για να καταπολεμήσουν κάτι μικρόβια, κάτι τέτοιο. Γι' αυτό αισθάνομαστε την κάψα, έτσι λέει τώρα. Δεν ξέρω αν Μας ισχύει. έγινε γιατρός, ρε. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι και, ξέρετε, εγώ κατευθείαν στο στοματάκι και άντε γεια. Βάζουμε τα γαντάκια, όπως βλέπετε άδειο είναι το κουτάκι και ανοίγουμε το πατατάκι χωρίς πολλά, Άντε, έτσι. πάμε. Ωραία, το έβγαλα. Το περίμενα πιο Το μάλλον. πατατάκι είναι αυτό, το βλέπετε. 1, 2, 3. Έσπεξα. Λοιπόν, τι γίνεται. Ω! Πεθαίνει. Βλάκα, ακόμα δεν το βάλε στο στόμα του και ξεκινάει... Έλα ρε μαλάκα. Μπρο, θέλω να το δω πάλι. Ο μπρο πεθαίνει. Του πεθαίνει μαλάκα. Όχι, το μάτι μου. Πόπινο Παιδιά, το φάει στο βίντεο. γάλα. Δες στη φάτσα του. Αυτό. Πω πήγε πέρσι στο μάτι μου. Ποκορό. Τέλειο. Μαγουρούνι, ρε. Ρε το παγωτό, ρε. Συγγνώμη, συγγνώμη. Συγγνώμη, μπρο. Get away, bro. Το έκανα screenshot. Get away, bro. Πω, παιδιά, το μάτι μου. Καταρίνα, να το προφίλ, δεν Φαντάσου να το πάρω. Τι κάνεις. Μπρο, είναι το προφίλ. Τα χείλα παίζει να... Δεν το πόδι, ρε. Τι θα γίνει. Bro, για οκ, bro, δεν θέλω να το κάνω. Θα το φάει όλο το παιδιά. Εντάξει, είναι μικρό. Δεν παίζει να έχει μέσα. Bro, θα τα φάει όλο και θα τα πει όλο. Μαλακάκι. Το βυζίτσιμα. Παιδιά, να ξέρετε, το νερό δεν κάνει τίποτα. Μόνο το γιαούρτι, το γάλα και το ποκοτό. Δεν είναι ότι... Το άκουσες το μάτι του. Το τομάτι μου. Το μάτι του. Πετάχτηκε Ναι, το χέρι στο μάτι άστα μου. αυτά ρε. Άστα αυτά. Άστα αυτά ότι μόνο το μάτι σου ρε. Άστα αυτά. Ωραία ρε. Κάτι τσεγκώνεται. Πιαστικά. Κάνει λες και Θέλει να είναι ρευτεί. τον πόλεμο, ρε. Μάλλον θέλει να ρευτεί ή να κλάσουμε να το βλέπεις. Είναι έτοιμος. Πάλι εγώ! Ναι, τέλος πάντων. Να σας πω το recording. Το άλλο δεν βγήκε γιατί, παιδιά, θα κάνουμε και δεύτερο κανονικά. Απλά δεν σας το είπα, να το ξέρετε. Απλά δεν είχα χώρο, οπότε είχε σταματήσει, να ξέρετε. Οπότε με συγχωρείτε. Την άλλη φορά θα προσπαθήσω να έχω χώρο. Αυτά έχω να πω. Καλή συνέχεια και ελπίζω να σας αρέσει το κανάλι και το βίντεό μου. Πατήστε subscribe και like άμα σας άρεσε. Φιλάκια! Μουά!